Καλημέρα αγαπητοί μου φίλοι, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Είμαστε ακόμα στην Ικαρία, το τρίτο βίντεο της σειράς μαγειρεύοντας τη φύση. Σήμερα θα κάνουμε ένα αρχαίο παραδοσιακό barbecue ψήνοντας πάνω στην πέτρα. Αλλά το ιδιαίτερο του barbecue εκτός από την πέτρα είναι ότι η στρώση που βάζουμε κάτω, που βλέπετε εδώ πέρα, είναι ποταμίσια άμμο που θα θάψουμε μέσα κάποια κρεμμυδάκια και κάποιες πατάτες. Θα τις σκεπάσουμε με την άμμο, από πάνω θα μπει η φωτιά ώστε να ζεστάνει την πλάκα μας και να ψήσουμε τις χοιρινές μπριζόλες που είναι η συνταγή της ημέρας μας. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Έχουμε πατατούλες. Θα βάλουμε τις πατάτες μας μέσα στην άμμο, όπως βλέπετε εδώ πέρα, και θα τις θάψουμε. Όπως επίσης και τα κρεμμυδάκια μας. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε έρθει πάλι με το πανεράκι μας οργανωμένοι και τα κρεμμυδάκια μας τα βάζουμε ολόκληρα ώστε η φλούδα να προστατέψει λίγο κατά το ψήσιμο. Αλλά να προσέχετε όταν το κάνετε αυτό, είναι πολύ δυνατή η φωτιά, μπορεί να σας καούν, οπότε πρέπει να τα τσεκάρετε και πρέπει να είστε πάνω από τη φωτιά όλη την ώρα και να τη σκεπάσετε με πάρα πολύ άμμο. Να τα σκεπάσετε τα υλικά όλα αυτά εδώ με πάρα πολύ άμμο. Όπως βλέπετε τα σκεπάζουμε όλα, να κάνουν να καλυφθούν ώστε να προστατευτούν. Είναι όπως τον ελληνικό καφέ στη Χόπολη που λέμε. Τέλεια. Πάμε να ανάψουμε τη φωτιά μας τώρα. Λοιπόν φίλοι μου, αφού σκεπάσαμε με άμμο τις πατάτες και τα κρεμμυδάκια μας, τώρα ήρθε η ώρα να ανάψουμε τη φωτιά. Έχουμε μαζέψει ξερά ξύλα. Λοιπόν, αφού ανάψαμε τη φωτιά μας, τώρα θα πάμε να τοποθετήσουμε την πλάκα. Αυτή εδώ είναι η πλάκα μας και πάνω σε αυτή την πλάκα θα την αφήσουμε για το λιγότερο μία ώρα ή όταν νιώσουμε ότι πυρώνει, για να μπορέσουμε να ψήσουμε το πάνω στο χοιρινό μας, τη χοιρινή μας μπριζόλα. Πάμε να τοποθετήσουμε την πλάκα μας και να συνεχίσουμε. Λοιπόν φίλοι μου, αφού βάλαμε τη φωτιά, στρώσαμε την πλάκα από πάνω, τώρα θα μαρινάρουμε τις μπριζόλες μας. Βλέπετε εδώ ωραίες μπριζολίτσες, ντόπιες χοιρινές, και έχω πληροφορίες ότι αυτό το χοιρινό το μόνο που έτρωγε ήταν μήλα από τον κήπο και ακτινίδια. Οπότε ανυπομονώ να δω τι κρέας θα φάμε σήμερα. Λοιπόν, όπως βλέπετε τη μαρινάδα μας θα την κάνουμε σε αυτό το παραδοσιακό γουδί. Πιάσαμε φύση, πρέπει να πιάσουμε και λίγο παράδοση. Οπότε πάμε να δούμε πώς θα φτιάξουμε τη μαρινάδα και αφού τη φτιάξουμε θα βγει σε μορφή πάστας. Θα λείψουμε το χοιρινό μας και όταν η πλάκα μας ζεσταθεί θα τα ρίξουμε πάνω να ψηθούν. Πάμε να δούμε πώς θα φτιάξουμε την πάστα μαρινάδα. Ξεκινάμε με το αλατάκι μας. Βάλτε μπόλικο αλατάκι. Πιπεράκι κόκκους. Ρίγανη. Και αρχίζουμε τώρα και χτυπάμε. Και για να ομογενοποιήσουμε τώρα το μείγμα μας και να το κάνουμε μια πάστα, θα ρίξουμε μέσα ελαιόλαδο, θα το χτυπήσουμε λιγάκι και θα λείψουμε τις μπριζόλες. Μην το λιπάστε το ελαιόλαδο, εκτός αν δεν το έχετε. Εμείς το έχουμε σε αυθονία εδώ. Ωραία, και αφού τελειώσαμε, τώρα πάμε να δείξουμε πώς θα αλείψουμε τις μπριζόλες μας. Και τώρα θα ρίξουμε το μείγμα μας πάνω στις μπριζόλες και σιγά σιγά δεν πειράζει αν χυθεί λιγάκι, στη φύση είμαστε και τις αλείφουμε όλες να πάει η μαρινάδα παντού. Βλέπετε εδώ πέρα έχουμε κάνει τρομερή δουλειά και βλέπετε εδώ πέρα οι μπριζόλες μας έχουν μαριναριστεί, είναι έτοιμες να μπουν πάνω στην πλάκα. Φύγαμε.
Λοιπόν, η πλάκα μας έχει πυρώσει για τα καλά και είμαστε έτοιμοι να βάλουμε τις μπριζολίτσες μας πάνω. Έχουμε φτιάξει και ένα αυτοσχέδιο πυρούνι της φύσης για να γυρίζουμε τις μπριζόλες μας. Η μπριζολίτσα μας σιγά σιγά γίνεται, παίρνει το χρωματάκι της. Εδώ ήδη έχει πάρει το χρώμα της, όπως βλέπετε. Λοιπόν φίλοι μου, οι μπριζολίτσες μας είναι έτοιμες, μοσχοβολάνε και οφείλω να ομολογήσω ότι είμαι εντυπωσιασμένος γιατί στα τόσα χρόνια σαν μάγειρας δεν έχω δει κάτι παρόμοιο. Έχουν ψηθεί, εμένα η αμφιβολία μου που τελικά βγήκα λάθος ήταν αν θα πάρουν χρώμα. Είναι ζουμερές και έχουν πάρει ένα ωραίο χρώμα, χρυσαφένιο χρώμα που πραγματικά ανυπομονώ να τις δοκιμάσω. Λοιπόν, θα τις μαζέψουμε, θα τις βάλουμε στο ψιλαράκι μας, θα ξεθάψουμε τα κρεμμυδάκια μας και τις πατατούλες μας και είμαστε έτοιμοι να απολαύσουμε τις μπριζολίτσες μας. Έχουμε και την αυτοσχέδια τσιμπίδα μας. Όλα σήμερα έρχονται από τη φύση. Κοιτάξτε χρώμα. Κοιτάξτε χρώμα. Φίλοι μου, πάμε να βγάλουμε και την πατατούλα μας. Ωραία, μια πατάτα με την αυτοσχέδια τσιμπίδα μας. Κοιτάξτε εδώ χρωματάκι. Έχει γίνει αφρός η πατάτα και πάμε να τη σερβίρουμε μαζί με το κρεατάκι μας. Γιατί καίει εδώ πέρα. Έχει γίνει. Μοσχοβολάει. Πριν ξεκινήσουμε το σερβίρισμα, κόψαμε τις πατατούλες μας και τις βάλαμε πάνω στην πλάκα να τους δώσουμε μία έξτρα γεύση γιατί έχει μείνει το λίπος από το χοιρινό και θέλουμε να την πάμε σε ένα άλλο επίπεδο. Αφού τελειώσαμε όλα αυτά και πριν πάμε να δοκιμάσουμε τι φτιάξαμε σήμερα, θα ήθελα να σας παρακαλέσω και να σας δώσω μια συμβουλή να προσέχετε πού μαγειρεύετε στη φύση, όχι κοντά σε ξερά χόρτα, όχι κοντά σε δάση και πάντα όταν τελειώνετε το ψήσιμό σας να σβήνετε πολύ καλά τη φωτιά γιατί είναι κρίμα να καίμε τα πανέμορφα δάση που έχουμε στην Ελλάδα. Πάμε να δοκιμάσουμε. Έφτασε η ώρα της δοκιμής, μου τρέχουν τα σάλια. Λοιπόν, λίγο λεμονάκι, αν και δεν χρειάζεται, αλλά να δώσουμε έτσι μία οξύτητα στο κρέας. Τέλεια. Έχουμε εδώ λίγο φρέσκο κρεμμυδάκι, έτσι θα το συνοδεύσουμε. Εδώ πάμε ξεροσφύρι, πατατούλες και κρεμμυδάκι το ψημένο που είχαμε βάλει πριν στην άμμο μας. Λοιπόν, ήρθε η ώρα της μπριζόλας. Ανυπομονώ να τη δοκιμάσω. Για πάμε, για πάμε. Είναι ζουμερή. Συγγνώμη. Είναι ζουμερή. Έχει πάρα πολύ ωραία αρώματα. Είναι... Η Πέτρα έχει κάνει ένα ψήσιμο που δεν έχω ξαναδοκιμάσει τέτοιο ψήσιμο και είναι φοβερό. Είχα τις επιφυλάξεις μου, σας είπα στην αρχή. Τέλειο, τέλειο, τέλειο. Ήλπιζα να ήσασταν εδώ πέρα τώρα και να παίρνετε ένα κομματάκι για να καταλάβετε. Δεν μπορώ να το περιγράψω με λέξεις. Λοιπόν φίλοι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν και σήμερα εδώ. Να είστε όλοι καλά και ελπίζω να τα ξαναπούμε με μια νέα συνταγή στη φύση πολύ σύντομα. Φιλιά σε όλους, ντου Στάθη, κάντε ένα like, subscribe στο κανάλι και ένα comment να δω ότι είστε εκεί, και ό,τι θέλετε να με ρωτήσετε αφήστε το κάτω στα σχόλια και θα σας απαντήσω το συντομότερο δυνατόν. Φιλιά σε όλους.